Λοιπόν, βάζω και τα κουτάλια να απλωθούν οι γεύσεις. Perfect. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, όλη την παρέα και τον οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι, είπαμε καλό μήνα, καλό Μάιο να έχουμε, ευλογημένο με υγεία. Σας είχα κάνει στο προηγούμενο βίντεο μία ερώτηση για 2 συνταγές. Με πάρα πολύ μικρή διαφορά κέρδισε η πατατοσαλάτα. Συνεπώς σήμερα θα φτιάξουμε την πατατοσαλάτα και στο επόμενο βίντεο θα φτιάξουμε το πινιρλί. Και για να μην πολυλογούμε πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε! Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 5 μέτριες πατάτες, ένα καρότο, ένα μικρό ματσάκι φρέσκο κρεμμυδάκι, μικρό ματσάκι μαϊντανό, μισό φλιτζάνι του τσαϊού καλαμπόκι βρασμένο, μερικά αγκουράκια μαριναρισμένα, ένα φλιτζανάκι του καφέ μικρό κάπαρι, είναι υλικά για τη σαλάτα. Ελάτε να σας πω και για την σάλτσα. Θα χρειαστούμε 2 ώριμα αβοκάντο, λίγο λεμόνι, 125 γραμμάρια ελαιόλαδο, σκόνη σκόρδο. Αν δεν έχετε σκόνη θα πάρετε μία σκελίδα σκόρδο φρέσκο και θα την πολτοποιήσετε, μαύρο πιπέρι και αλάτι. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Και ξεκινάμε να κόβουμε τη σαλάτα μας. Τις πατάτες τις έχω βράσει, τις έχω ξεφλουδίσει και το καρότο το ίδιο για να μην τρώμε το χρόνο. Και ξεκινάμε με πατάτες που θα κόψω τις πατάτες όχι σε πάρα πολύ μεγάλα κομμάτια, δηλαδή στα 2 και 1-2. Ούτε μικρά όπως κόβουμε για την ρώσικη, ούτε μεγάλα, περίπου τέτοια κομμάτια. Για τη ρώσικη πρέπει να κόβουμε πολύ ψηλά, για να βγει νόστιμη σαλάτα. Γιατί και από το κόψιμο της σαλάτας εξαρτάται και η γεύση, έτσι το ξέρετε. 1, 2... Ωραία. Και συνεχίζω με όλες τις πατάτες. Τις πατάτες μην τις βράσετε για πάρα πολύ, δηλαδή πρέπει να είναι βρασμένες, αλλά όχι παραβρασμένες. Και αυτό είναι καλό να τις πλύνουμε τις πατάτες πολύ καλά με τη φλούδα
και να τη βράσουμε με τη φλούδα, έτσι, για να κρατήσει όλα τα συστατικά, βιταμίνες. Και φυσικά τη γεύση της, γιατί αν θα τις βράσετε ξεφλουδισμένη, δηλαδή θα την ξεφλουδίσετε και μετά θα την βράσετε, θα φύγει και το άμυλο, θα φύγουν όλα τα συστατικά που έχουν οι πατάτες. Έτοιμη η πατάτα μας, την βάζουμε όλη σε ένα μεγάλο μπολ που θα το ανακατέψουμε όλο. Αφού έχουμε βάλει την πατάτα, πριν βάλουμε οτιδήποτε άλλο, τα υπόλοιπα υλικά, λίγο θα την αλατίσω. Θα την ανακατέψω. Και πάμε να κόψουμε τα υπόλοιπα υλικά στην άκρη. Το καρότο θα το κόψουμε ψηλά. Γιατί? Επειδή είναι μόνο ένα καρότο, πρέπει να πάει σε όλη τη σαλάτα. Αν θα κόψουμε μεγάλα κομμάτια, σε κάποια πιάτα θα υπάρχει, σε κάποια όχι. Οπότε τι κάνουμε? Κόβουμε καρεδάκια ψηλά, έτσι όπως το κόβουμε στη ρώσικη σαλάτα. Πάρα πολύ μικρά καρεδάκια, τόσο. Όσο γίνεται πιο ψηλά καρεδάκια. Έτοιμο και το καρότο μας. Προσθέτω το καρότο. Τώρα θα κόψουμε τα αγκουράκια μας. Λοιπόν, εγώ πήρα πίκλες μικρές, είναι περίπου 10 αγκουράκια. Εσείς αν έχετε μεγαλύτερο θα βάλετε 2-3. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Αυτά τα αγκουράκια είναι πάρα πολύ ψηλά, βλέπετε. Δηλαδή είναι, το κόβω στα 4 και βλέπετε πόσο ψηλά καρεδάκια βγαίνουν. Δηλαδή όπως είναι το αγκουράκι, 1 και 2 και το κόβω. Βλέπετε στα μικρά αγκουράκια βγαίνουν πολύ ψηλά καρεδάκια, δεν χρειάζεται να το κόψουμε πολλές φορές. Τα λιγάκι πιο μεγαλύτερα το κόβουμε λίγο διαφορετικά. Δηλαδή κάνεις περισσότερη προσπάθεια για να κόψεις ψηλά καρεδάκια. Ενώ στο μικρό βλέπετε πόσο γρήγορα το έκανα. Ωραία. Έτοιμα. Τα βάζουμε και αυτά μέσα στο μπολ. Μέσα στο μπολ επίσης βάζουμε την κάπαρη, την οποία την έχω ξεπλύνει, την έχω στραγγίξει. Μισό φλιτζάνι του τσαγιού και μισό φλιτζάνι του τσαγιού
καλαμπόκι, το οποίο αγόρασα εγώ βρασμένο στο ατμό. Λοιπόν, βάλαμε τα βασικά υλικά και τώρα θα κόψουμε την πρασινάδα μας. Ξεκινάμε με κρεμμυδάκι, το άσπρο μέρος, το οποίο θα κόψω στα δύο για να είναι πιο ψηλό. Αν δεν έχετε χλωρό κρεμμυδάκι φρέσκο, μπορείτε να κόψετε ένα μικρό ξερό κρεμμύδι, γλυκό. Τώρα αυτή την εποχή που είναι καινούρια σοδιά, είναι πολύ γλυκό το κρεμμύδι, πολύ ωραίο. Ειδικά αν θα βρείτε τα βάτικα, είναι ιδανική περίπτωση. Λοιπόν, κόβω και αυτό. Αφού κόψαμε το κρεμμύδι, θα κόψουμε τώρα το μαϊντανό. Επίσης ψιλοκομμένος. Ένα μικρό ματσάκι, περίπου μισό φλιτζάνι του τσαϊού είναι αυτό. Βέβαια, στις σαλάτες οι αναλογίες που δίνουμε είναι ενδεικτικές. Δηλαδή, σε κάποιον αρέσει πιο πολύ μαϊντανός, θα βάλει λίγο παραπάνω. Σε κάποιον δεν αρέσει πάρα πολύ κρεμμύδι, θα βάλει λιγότερο. Αν δεν σας αρέσει κάπαρη, μπορείτε να μην τη βάλετε καθόλου, εφόσον υπάρχει ένα ξινό στοιχείο, όπως είναι οι πίκλες, τα αγκουράκια. Σε κάποιον μπορεί να μην αρέσει το καλαμπόκι. Μην βάλετε, απλά παρακαλώ, όχι κονσέρβα. Να πάρετε αυτό που είναι βρασμένο στο ατμό και βρίσκεται στα μανάβικα, στα σούπερ μάρκετ, στα ράφια. Λοιπόν, αφού κόψαμε και την πρασινάδα μας, βάζουμε και αυτή. Αφού έχουμε προσθέσει όλα τα υλικά, βάζω λίγο όμως, πολύ ελάχιστο αλάτι από πάνω, έτσι. Και λίγο μαύρο πιπέρι, περίπου ούτε μισό κουταλάκι του γλυκού. Ανακατεύω. Αφού το ανακατέψω, θα το αφήσω στην άκρη και θα φτιάξουμε τη μαϊονέζα, δηλαδή dressing ουσιαστικά, όχι μαϊονέζα, από αβοκάντο. Αφού το ανακάτεψα, αφήνω στην άκρη. Για να φτιάξουμε λοιπόν το dressing αυτό που θα βάλουμε στη σαλάτα μας, θα χρειαστούμε ένα μούλτι, ένα blender, έτσι. Λοιπόν, και τι κάνουμε. Θα το βάλω στην άκρη προς το παρόν. Καθαρίζουμε τα αβοκάντο. Κόβουμε. Βγάζουμε το κουκούτσι. Ωραία. Τώρα, όπως είναι το blender μας, βάζουμε μέσα, παίρνουμε το κουτάλι και αφαιρούμε τη σάρκα και τη βάζουμε μέσα.
Μέσα λοιπόν στο blender τρίβω λίγο ξύσμα από λεμόνι, λίγο. Τόσο. Βάζουμε μέσα. Στίβω λίγο λεμόνι, το μισό προς το παρόν. Αν θα χρειαστεί θα προσθέσουμε. Βάζω 125 ml λάδι. Ένα κουταλάκι του γλυκού ή λιγότερο σκόνη σκόρδο. Αν δεν έχετε σκόνη θα βάλετε μία σκελίδα φρέσκο σκόρδο. Λίγο αλάτι, να μην παρακάνουμε το αλάτι γιατί έχουμε αλατίσει τη σαλάτα. Και το μαύρο πιπέρι. Και χτυπάμε. Ωραία, λοιπόν, αφού το έχουμε χτυπήσει, θα σας δείξω και πώς είναι η υφή του. Θα το δοκιμάσω. Ωραίο, λεμόνι δεν θέλει. Θέλει λίγο αλάτι. Και θέλει λίγο σκόρδο ακόμα. Είναι έτοιμο, θα σας δείξω και από κοντά πώς είναι. Σας δείχνω πώς είναι, βλέπετε, πολύ καλά φαίνεται και είναι έτοιμο. Λοιπόν, βλέπετε πώς έχει γίνει, σας το έδειξα από κοντά και τώρα θα το βάλουμε μέσα στη σαλάτα μας. Αν σας φανεί για σας, για τα δικά σας γούστα είναι λίγο το λεμόνι, μπορείτε να προσθέσετε το άλλο μισό. Για τα δικά μου γούστα είναι αρκετό το λεμόνι. Και τώρα το ανακατεύουμε. Πήρα επίτηδες ένα μπολ μεγαλύτερο από τη σαλατιέρα που θα σερβίρω. Για να μπορέσω να το ανακατέψω καλά. Από κάτω προς τα πάνω. Δεν ανακατεύουμε έτσι, γιατί θα γίνει νιανιά. Λοιπόν, ωραία. Ανακατέψαμε και τώρα θα το βάλουμε στη σαλατιέρα όμορφα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτή τη σαλατιέρα, την αγαπημένη μου. Λοιπόν, και βάζω είναι πολύ υγιεινή σαλάτα. Μη φοβάστε να τρώτε βραστή πατάτα. Η τηγανιτή είναι αυτή που βλάπτει. Η βραστή ή στο φούρνο μπορούμε να τρώμε την πατάτα. Πολύ ωραία.
έτοιμη. Τη βάζουμε στην άκρη. Λοιπόν, βάζω και τα κουτάλια με αυτόν τον τρόπο. Αφήνω στην άκρη για να το δοκιμάσουμε αργότερα, λίγο να απλωθούν οι γεύσεις. Αφού τελειώσαμε τη σαλάτα, αφού φτιάξαμε το dressing με αβοκάντο, υπάρχει περίπτωση, μεγάλη πιθανότητα, να μου πούν πολλές κυρίες και κύριοι ότι δεν τρώμε αβοκάντο. Με τι μπορούμε να το αντικαταστήσουμε? Με τη μαϊονέζα, φυσικά η πρώτη επιλογή για να είναι πιο νόστιμα, αλλά θα τη φτιάξουμε μαζί τώρα, ή απλά με λίγο λαδάκι και λίγο λεμόνι, για πιο ελαφρύ εκδοχή. Ωστόσο, εγώ θα σας φτιάξω την μαϊονέζα τώρα, θα σας δείξω πώς την φτιάχνω, για να έχετε μία εναλλακτική και να μην το ψάχνετε. Έχω εγώ στο κανάλι μαϊονέζα σε 2 συνταγές, νομίζω το έχω δείξει, αλλά για να το έχετε λίγο πιο πρόχειρα, να μην το ψάχνετε, θα το φτιάξουμε πάλι μαζί και πάμε να σας πω τι θα βάλουμε στη μαϊονέζα μας. Τι θα χρειαστούμε για τη μαϊονέζα μας? Εδώ σε ένα ειδικό γυάλινο δοχείο για τη ράβδο χειρός έχω βάλει 250 ml σπορέλαιο. Δεν συνιστώ να το φτιάχνετε με ελαιόλαδο, γιατί θα γίνει πιο βαριά η μαϊονέζα. Λοιπόν, επίσης, τι θα χρειαστούμε για 250 ml σπορέλαιο? Ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι ψηλό, ένα αυγό μέτριο, ένα κουταλάκι του γλυκού ξύδι, ένα κουταλάκι του γλυκού μουστάρδα απαλή. Όλα τα υλικά μας πρέπει να είναι σε θερμοκρασία του περιβάλλοντος. Βάλαμε λοιπόν όλα μας τα υλικά και το τελευταίο πρέπει να μπει το αυγό. Είπαμε ότι το τελευταίο μπαίνει το αυγό. Προσεκτικά με το αυγό, δεν πρέπει να σπάσει το αυγό, εννοώ να διαλυθεί ο κρόκος. Άρα, προσεκτικά σπάμε και βάλαμε και το αυγό μας. Παίρνουμε το blender, δεν δουλεύει, δεν το ανακατεύουμε αμέσως. Όπως μπαίνει, σκεπάζουμε τον κρόκο μας και αρχίζουμε και χτυπάμε. Δεν σηκώνουμε τη ράβδο, αν δεν θα δούμε ότι αρχίζει και πίζει. Βλέπετε. Και είναι έτοιμη η μαϊονέζα μας. Πόσα λεπτά? Ούτε 1 λεπτό. Δοκιμάζουμε μια χαρά και αν δεν μας αρέσει κάτι, διορθώνουμε τη γεύση. Αν θέλουμε να είναι λιγάκι πιο όξινο, προσθέτουμε το ξύδι. Τέλειο. Θα σας δείξω και από κοντά. Σας δείχνω και από κοντά τη μαϊονέζα. Δείτε πώς είναι. Βλέπετε? Μπορείτε να φυλάξετε τη μαϊονέζα στο ψυγείο μέχρι 48 ώρες σε γυάλινο βαζάκι όμως. Θα το μεταφέρετε, αν δεν θα το χρησιμοποιήσετε όλο, θα το βάλετε σε γυάλινο βαζάκι, θα το κλείσετε και θα το αφήσετε στο ψυγείο. Καλό είναι να καταναλωθεί αμέσως, γι' αυτό και φτιάχνουμε φρέσκια. Αλλά αν έμεινε, γυάλινο βαζάκι, κλειστό το καπάκι και στο ψυγείο maximum 48 ώρες. Και εννοείται ότι θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, βάζω λίγο. Και
το δοκιμάζω. Perfect. Δηλαδή, καταπληκτικό. Δεν του λείπει τίποτα για τα δικά μου γούστα. Τώρα εσείς αν θέλετε προσθέτετε κάτι παραπάνω, κάτι λιγότερο. Πάντως για τα δικά μου γούστα είναι καταπληκτικό. Θα μου πεις εσύ το φτιάξες, βεβαίως. Λοιπόν, αντικειμενικά το βλέπω εγώ και θα το φάω μετά. Εδώ τελειώσαμε και με αυτή τη συνταγή. Ελπίζω να σας αρέσει όπως σας άρεσε και η άλλη πατάτα που έχω στο κανάλι. Μην ξεχάσετε το δικό σας like είναι το ευχαριστώ σας για τη δική μου δουλειά. Τα σχόλια εννοείται ότι γράφετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Προωθείτε το βίντεο στους φίλους σας και αν έχετε φτάσει μέχρι εδώ, δεν κάνατε ακόμα εγγραφή αλλά σας αρέσει περιεχόμενο, αποφασίστε αν θα κάνετε εγγραφή ή όχι. Και μην ξεχνάτε να πατάτε το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις του καναλιού για να μην χανόμαστε. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Το παιδί, έλα, ανέβα τώρα να σε δουν. Κουρευτήκαμε, κάναμε ποτέ προχθές, έλα. Ορίστε, ορίστε. Κουρευτήκαμε, έχει γίνει μια ομορφούλα, ήταν όμορφη, αλλά τώρα έχει γίνει καλοκαιρινή όμορφη. Ορίστε. Λοιπόν, σας αποχαιρετώ. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Λίζα, όλη την παρέα και τον οπερατέρ. Σας στέλνω την αγάπη μου, μεγάλη αγκαλιά και από τη Λίζα. Γεια σας.